Κύριε Πάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, η κατάσταση είναι όπως την περιγράψαμε. Αυτό τώρα μαζεύεται, πώς ελέγχεται, τι λέτε εσείς? Κοιτάξτε, έχει ξεφύγει. Είναι δεδομένο αυτό εδώ και περισσότερο από 10 μέρες, θα έλεγα. Μία πρόταση την οποία έχω κάνει είναι να ελεγχθεί όλος ο πληθυσμός της Κύπρου σε σύντομο χρονικό διάστημα. Υπάρχει ο τρόπος με την εξέταση τιμωριακή, δηλαδή το PCR, η οποία θα πρέπει για να εξοικονομηθεί και χρόνος αλλά και χρήμα να θεσπιστεί η μέθοδος του pool testing, δηλαδή της μεθόδου δεξαμενής. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες λένε ότι από 5 μέχρι 8 άτομα μπορεί να εξετάζονται με αυτόν τον τρόπο χωρίς κανένα πρόβλημα. Επικρατεί το νούμερο 7 ή 8. Εάν γίνει αυτό, με τα τεστ τα οποία έτσι κι αλλιώς γίνονται στην Κύπρο, σε σύντομο χρονικό διάστημα θα καλυφθεί ο πληθυσμός. Δηλαδή, κοιτάξτε, αν κάθε μέρα κάνουμε 3.600 τεστ, που γίνονται έτσι κι αλλιώς, θα δείτε ότι σε ένα μήνα γίνονται περίπου 756.000 τεστ. Ναι, η διαφορά, κύριε Πάνο, είναι επειδή είδα την πρότασή σας, προσπάθησα να δω αν εφαρμόστηκε πουθενά αλλού στον κόσμο. Το εφάρμοσαν οι Κινέζοι σε πόλεις όπου παρουσιάστηκαν κρούσματα, αλλά εκεί μπόρεσαν να έχουν αποτέλεσμα σε κάποιες μέρες ή σε μια εβδομάδα, και πάντως καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της εβδομάδας ο κόσμος ήταν κλειδωμένος. Είχαν πάει σε ένα lockdown μικρής διάρκειας μέχρι να δούνε ποιοι είναι καθαροί και ποιοι όχι. Μάλιστα. Αυτό μπορεί να γίνει με κάποια τροποποίηση στην Κύπρο. Έτσι κι αλλιώς, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχουν ήδη μπει σε μια διαδικασία να πάρουν τεστ τα οποία είναι αυτά τα rapid tests του αντιγόνου. Σωστό, ναι. Αυτά τα rapid tests, όπου βρεθεί να είναι θετικό, δεν αμφισβητείται, αλλά αυτά δρούν σαν ένα σουρωτήρι. Εάν βάλεις δηλαδή μέσα σε μια κατσαρόλα νερό και θες να το κρατήσεις, εάν υπάρχουν τρύπες, δηλαδή ένα σουρωτήρι, σου φεύγουν από το σουρωτήρι ένα αρκετό και είναι γύρω στα 15%. Αντιλαμβάνεστε ότι αν θεσπίσει κάποιος αυτή τη διαδικασία, θεωρώντας ότι όποιος ελεγχθεί ελέγχθηκε και όποιος είναι θετικός είναι και όποιος είναι αρνητικός, αυτό είναι ένα ψέμα. Γιατί θα μας διαφεύγουν γύρω στα 15% από τα άτομα τα οποία ελέγχονται. Σωστό. Οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί αυτή η μέθοδος για άτομα τα οποία είναι συμπτωματικά, για παιδιά που είναι στο σχολείο, για ενδιάμεση χρήση. Και θα πρέπει να δώσουμε το βάρος στη μοριακή εξέταση, δηλαδή στο PCR, στο μοριακό έλεγχο, ο οποίος είναι ακριβίας. Αυτό μπορεί να γίνει εάν επιστρατεύσουμε όλα τα μηχανήματα PCR και γίνει κάθε μέρα για 10-15 μέρες αυτή η διαδικασία, θα ελεγχθεί ο πληθυσμός και θα ξαναελεγχθεί σε άλλες 15 μέρες. Οπότε ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε, και η πρότασή μου είναι αυτή, να ελεγχθεί όλος ο πληθυσμός όπως πρέπει, να ξαναελεγχθεί έτσι ώστε να καθυποταχθεί πλήρως αυτή η διαδικασία. Όποιος είναι θετικός θα απομονώνεται, θα νοσηλεύεται αν θα χρειαστεί, και με αυτή την έννοια σε ένα μήνα η Κύπρος θα καταστεί ένα καθαρό μέρος πλέον, για να μπορεί να υπάρξει μια κανονική οικονομική δραστηριότητα. Διότι αν συνεχίσει ο τρόπος που δρούμε αυτή τη στιγμή, θα είμαστε συνέχεια σε μέτρα και σε ιχνηλατήσεις που βλέπετε από μόνοι σας τώρα ότι οι ιχνηλατήσεις δεν μπορεί να γίνουν, γιατί είναι τόσα πολλά τα άτομα τα οποία έρχονται σε επαφές που δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει ιχνηλάτηση όπως την ξέραμε μέχρι τώρα. Θα πρέπει να πάρθουν πολύ τολμηρές αποφάσεις, οι οποίες να είναι όμως και οι σωστές. Εάν πάρουμε λάθος αποφάσεις, απλώς θα πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο και δεν θα λύνουμε ποτέ το πρόβλημά μας. Μάλιστα. Λοιπόν, δέσμευση να βάλουμε την πρόταση αυτή, να δούμε πώς θα απαντήσουν επ' αυτού οι αρμόδιοι. Θα φέρω την απάντηση για να την ξανασυζητήσουμε, κύριε Πάνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Τώρα,